Πάμε στα δικά μας, των μέσων ενημέρωσης και την κατάσταση η οποία επικρατεί τα τελευταία χρόνια. Είδαμε και βιώσαμε τι έγινε με το κλείσιμο της ΕΡΤ και τον αγώνα για να επαναλειτουργήσει ελεύθερα η ελληνική ραδιοφωνία τηλεόραση. Πόσο δύσκολα ήταν τα πράγματα αυτή τη δεκαετία μας έχει φανεί εμάς. Και βέβαια ό,τι συνεπάγεται αυτής της εξέλιξης. Δύσκολα τα πράγματα και στα ιδιωτικά μέσα ενημέρωσης, Βασιλική. Είδαμε και το πρωί δείξαμε τα πλάνα με τις απεργίες των εργαζομένων στον σταθμό του Αντένα. Έχουμε κοντά μας όμως για να συζητήσουμε τα θέματα αυτά του τύπου, τα νομοσχέδια που έρχονται, τον Άρη Χατζηστεφάνου, δημοσιογράφο στο infowar.gr. Καλή σου μέρα. Και είναι κοντά μας και ο Γιώργος Σκεπετζάκης, πρόεδρος Ένωσης Τεχνικών Ιδιωτικής Τηλεόρασης Αττικής. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Σας αφορά πάρα πολύ το θέμα, διότι η πλειοψηφία, μάλλον όλοι σε όσους κοινοποιήθηκε η απόλυσή τους χθες στον όμιλο Αντένα, είναι τεχνική της τηλεόρασης, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς είναι. Χθες το βράδυ, χθες το απόγευμα μάλλον, το μεσημέρι, έγινα και μάρτυρας συγκεκριμένης απόλυσης των συναδέλφων μου, όταν μέσα σε ένα τμήμα 26 ατόμων τους είχε ανακοινωθεί ότι θα πάει η διοίκηση να τους ενημερώσει, όχι για απόλυση, θα γίνει μια ενημέρωση, λέει, από τη διοίκηση του Αντένα. Έτυχε να είμαι εκείνη τη στιγμή εκεί, σαν πρόεδρος του σωματείου. Ήρθε λοιπόν η κυρία της διοίκησης του Αντένα, τους είπε ότι κάποιοι από εμάς, λέει, δεν θα ανήκουν στην οικογένεια του Αντένα από σήμερα. Σε αντίθεση με αυτό που είχε πει ο κ. Λιαρέλης στη συνέντευξη τύπου που είχαν κάνει οι ΕΤΙΣΕ σε κεντρικό ξενοδοχείο της Αθήνας, ότι οι εργαζόμενοι είναι μια οικογένεια και αυτούς θέλουμε να προστατεύσουμε, και το δείξαμε με πάρα πολύ ωραίο τρόπο, όπως είδατε χθες, με 24 απολύσεις τεχνικών, 16 εκ των οποίων ήταν από το τμήμα των εξωτερικών συνεργείων του σταθμού. Συγγνώμη Γιώργο, 24 απολύσεις επί συνόλο. Πόσοι είναι οι τεχνικοί? Η τεχνική στον Αντένα είναι γύρω στους 150-160. Και αυτή είναι μόνο η αρχή, από ό,τι μας είπε η διοίκηση αργότερα, γιατί ήρθε εκεί ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εργασίας, ο κ. Νεφελούδης. Κάναμε ένα ραντεβού με τη διοίκηση του Αντένα, με τη συγκεκριμένη κυρία, η οποία ήταν στην απόλυση των παιδιών. Η εκπρόσωπος του ομίλου, έτσι. Γιατί ήταν τραγικό να βλέπεις 26 άτομα μπροστά σου. Δηλαδή έγινε αυτό της μάρτυρας μιας εμπειρίας που θα μου μείνει πραγματικά χαραγμένη στη μνήμη μου μέχρι να πεθάνω, πιστεύω. Βλέποντας λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους να περιμένουν από τον προϊστάμενό τους να τους ανακοινώσει την λίστα του Χίτλερ. Γιατί έτσι την ονομάσαμε τεχνική. Γιώργο, ήταν ανυποψίαστη. Όταν τους κάλεσε το πρωί. Υπήρχαν από καιρό η εικόνα ότι κάτι θα γίνει, αλλά η διοίκηση μας διαβεβαίωνε με κάποια ραντεβού που είχαμε κάνει ότι δεν θα υπάρχει καμία απόλυση. Ό,τι έχουμε ζήσει εδώ στην ΕΡΤ, δηλαδή σε μια μικρογραφία, έτσι, το ίδιο πράγμα. Ακριβώς όπως το είπατε. Γιατί εγώ ήμουνα εδώ πέρα στην ΕΡΤ όταν έκλεισε με αυτή την ανακοίνωση του κυρίου. Ναι, μην μιλάμε ονόματα. Ναι. Τι πέσει ένα τραγικό περιστατικό τότε, αλλά και αυτό που βιώσαν οι συνάδελφοί μου σήμερα, χθες μάλλον, ήταν πραγματικά μια μικρογραφία του κλεισίματος της ΕΡΤ, και από ό,τι μας είπε η διοίκηση αυτό θα συνεχιστεί και στις επόμενες ημέρες. Δηλαδή σταματήσανε στο νούμερο 24 λόγω του νόμου που είναι γύρω στο 5%, λόγω του νόμου που τους περιορίζει τις απολύσεις στους 24. Δηλαδή έγιναν οι απολύσεις τώρα. Άρα 24-24 δεν ξέρουμε που θα στο τέλος του μήνα. Κάνουν τις πρώτες απολύσεις για να πιάσουν το 5% του μίνα, και από σήμερα έχει ο Θεός. Μας είπαν ότι 1η Αυγούστου, και επειδή είναι Σαββατοκύριακο Μεσολαβή, δεν μπορούν να το κάνουν. Από Δευτέρα θα υπάρχουν και άλλες. Και όσοι απομείνουν, η μείωση θα είναι, λέει, στις τάξεις γύρω στο 20%. Οι άνθρωποι αυτοί τώρα δούλευαν πολλά χρόνια. Μερικοί από αυτούς δουλεύανε από την έναρξη του Αντένα από το 1989. Μάλιστα. Δηλαδή οι συγκυρίες ήταν τραγικές. Βγήκαμε έξω από το χώρο, τέλος πάντων, που στεγάζονται τα εξωτερικά συνεργεία του Αντένα. Αγκαλιαζόντουσαν μεταξύ τους, φιλιόντουσαν, υπήρχαν κλάματα, υπήρχε και μια κοπέλα μέσα στην ιστορία. Δηλαδή είναι ο μοναδικός σταθμός ο οποίος έχει ο μοναδικός σταθμός συντηρητικός ο οποίος έχει μια ηχολήπτρια, η οποία ήταν τραγική, έτσι, η εικόνα που αντίκρισα. Μετά κάναμε τις απαραίτητες ενέργειες, πήγαμε πάνω στα Σπάτα, έγινε μια κινητοποίηση, έχουμε μια 48 ώρα περίοδο το Σαββατοκύριακο. Και... Γιώργο, υποσχέθηκε η εταιρεία που έκανε τις απολύσεις τουλάχιστον κάποια αποζημίωση? Όχι ότι είναι η λύση αυτή σε καμία περίπτωση. Αποζημίωση πήρανε σύμφωνα με το νοικό πλαίσιο που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Μάλιστα.
Λοιπόν, Γιώργο Σκεπετζάκη, σε ευχαριστούμε. Θα το παρακολουθούμε το θέμα. Θα είμαστε εδώ φυσικά. Να είστε καλά, ευχαριστώ και εγώ. Θα κάνετε κι άλλες, Νίκο, συγγνώμη, θα κάνετε κινητοποιήσεις. Πώς θα το. Έχουμε 48 ώρα απεργία. Θα συνεχίσουμε μέχρι τουλάχιστον οι συνάδελφοί μας να γυρίσουν πίσω. Αυτές είναι ο στόχος του σωματείου. Ωραία. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ Καλή πολύ, δύναμη. Άρη, έχει ασχοληθεί με το τοπίο.